είπα και πριν από λίγο, έτσι. Εμείς ερχόμαστε εδώ πέρα, όλα αυτά τα χρόνια είμαστε στον δρόμο. Εγώ αυτό που ζω, το ζω για τρίτη φορά. Ένα περιφερειακό συμβούλιο που ερχόμαστε, να μας πείτε όλοι ένα μπράβο, να μας χτυπήσετε όλοι στην πλάτη και να μας πείτε ότι συμφωνούμε μαζί σας. Εμείς είχαμε μια λογική, είπαμε ότι θα έρθουμε σε αυτό το περιφερειακό συμβούλιο και ακούσουμε συγκεκριμένες προτάσεις που θα λένε το εξής. Προβλήματα που μπορεί να λύσει η περιφέρεια. 1, 2, 3, 4, 5. Μία εισήγηση που να λέει αυτό το πράγμα και να βάζει ένα χρονοδιάγραμμα. Αυτό είχαμε στο μυαλό μας ότι θα γίνει σήμερα. Δεύτερον, πάμε στα υπόλοιπα ζητήματα τα οποία δεν άπτονται της περιφέρειας. Και αυτά τα ζητήματα έχουν να κάνουν, κύρια, με το κόστος παραγωγής που δεν είναι δικιά σας ευθύνη σε ένα βαθμό. Δεν θα μιλήσω για τα ζητήματα της ενέργειας, της ηλεκτρικής ενέργειας, γιατί έχουμε άλλον ομιλητή αν τα κάνει αυτά. Ήθελα να πω πολλά, αλλά τώρα έτσι πως έχει γίνει η ιστορία, ειλικρινά έχω βγει εκτός σε αυτού. Περίμενα να μας κάνετε συγκεκριμένες προτάσεις, ότι εσείς θα πάρετε πρωτοβουλίες και θα είστε μπροστάριδες, γιατί νομίζουμε ότι εκτιμάτε ότι ο αγροτικός τομέας στην περιφέρεια είναι ο μοναδικός που μπορεί να τραβήξει μπροστά το κάρο. Στην περιφέρεια. Εάν έχετε αυτή την άποψη, οι εκλογές τελειώσανε προχθές, κύριε Περιφερειάρχα. Δεν έχετε συγκεκριμένες θέσεις για 5-10 ζητήματα τοπικά, ανά περιοχή, ανά νομό. Δεν έχουμε καμία πρόταση. Θα κάτσουμε να συνδιαμορφώσουμε τώρα ποιο, τι. Το τι θα κάνουμε από εδώ και πέρα. Αν θα κάνουμε το φράγμα στην Καστοριά. Αν θα λύσουμε τα ζητήματα με τα κτήματα της ΔΕΗ, αν δοθούν στους γεωργούς. Δεν υπάρχει συγκεκριμένη πρόταση. Ακούμε μια εισήγηση χωρίς να λέει τίποτα. Είχαμε μια άποψη ότι θα έρθουμε σε αυτό το πλαίσιο εδώ πέρα. Και είχαμε και συγκεκριμένη πρόταση. Ότι για τα άλλα ζητήματα που έχουν να κάνουν με το κόστος παραγωγής, κύρια, που είναι αυτά που μας βγάζουν στον δρόμο, γιατί πέρα από τα ειδικά που έχουμε μείνει χωρίς αποζημιώσεις σε μια σειρά προϊόντα εδώ και 9 μήνες, χωρίς καν να έχουν περάσει τον ΕΛΓΑ, χωρίς καν να έχουν ενημέρωση αν είμαστε στα κόα ή δεν είμαστε. Μείωση βοσκοτόπων, επιδοτήσεων βοσκοτόπων κατά 41%, διότι λέει οι κτηνοτρόφοι και οι αγρότες με τις αρρωτριές απολαμβάνουν υψηλό γεωργικό εισόδημα. Αυτό θεωρείται στα εγωπρόβατα 16.728 το χρόνο, το υψηλό γεωργικό εισόδημα. Φανταστείτε δηλαδή πόσο έπρεπε να μειώσουν από τους δικούς σας μισθούς, άμα εμείς θεωρούμαστε υψηλό γεωργικό εισόδημα. Πάμε τώρα στα υπόλοιπα, τους στόχους που είχε θέσει η νέα ΚΑΠ. Αύξηση της παραγωγικότητας της εργασίας σε όλους τους τομείς οικονομικής δραστηριότητας. Χαμηλή. Αξιοποίηση χρηματοδοτικών μέσων της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη μείωση των επιπτώσεων της πανδημίας και ανάδειξη της αντιμετώπισης της στόχης και του κοινωνικού αποκλεισμού με τοπικές στρατηγικές. Χαμηλή. Δημιουργία νέων θέσεων εργασίας στις αγροτικές περιοχές. Προτεραιότητα χαμηλή. Βελτίωση του επίπεδου παροχής βασικών υπηρεσιών. Χαμηλή. Κατά τα άλλα, είστε μαζί μας. Μας στηρίζετε. Έτσι μας στηρίζουνε. Έτσι είναι μαζί μας. Έτσι θέλουν ανάπτυξη. Φόρος άνθρακα, για τον οποίο δεν έχουν αναφέρει τίποτα. Η παραγωγή ενισχύονται για την αγορά έδες χρήσης ηλεκτρονικής εφαρμογής, η οποία θα πρέπει να περιλαμβάνει τουλάχιστον τα παρακάτω. Πληροφορίες για ΟΣΔΕ, πληροφορίες δειγματοληψίας σε δάφους, πληροφορίες για πρακτική διαχείριση και ιστορία των καλλιεργειών και τους στόχους απόδυσης. Αυτά θα είναι στην εφαρμογή του άνθρακα. Θα πρέπει να γράφουμε κάθε μέρα ένα ημερολόγιο. Τι ώρα βάλαμε μπρος τραχτέρ? Πόση ώρα δούλεψε το τραχτέρ? Πού πήγαμε? Πόσο κάψαμε? Τι εργασία κάναμε? Γυρνάμε πίσω. Τι κουβαλήσαμε, πόσες τόνες κουβαλήσαμε, πού το πήγαμε? Όλα αυτά είναι η γραφειοκρατία για την οποία φωνάζει τώρα ο Ευρωπαϊκός Σύλλογος. Αυτά ήταν στη νέα ΚΑΠ, την οποία όχι μόνο στήριξε ο κύριος Περιφερειάρχης, αλλά κατά τα λόγια του δίνει τη δυνατότητα να είστε επαγγελματίες αγρότες σε όλα τα επίπεδα. Μια εφήμερη στην ουσία ρευστότητα. Μιλήσαμε για κατάργηση ΦΠΑ στα τρόφιμα. Ήταν έτοιμα. Μιλήσατε μετά για το Ευρωπαϊκό Ταμείο. Χωρίσατε στην ουσία τα ταμεία. Εμείς δεν μας νοιάζει από ποιο ταμείο θα πάρουμε τα χρήματα. Θέλουμε ρήτρα δίκαιης μετάβασης ως πληττόμενη περιοχή. Τρίτο, μιλήσατε για το αγροτικό κίνημα στο εξωτερικό. Αναφερθήκατε λίγο. Να σας ενημερώσω ότι παλεύουν για πράγματα τα οποία εμείς ποτέ δεν είχαμε. Το αγροτικό πετρέλαιο που αναφέρθηκε ο κύριος Μόσχος. Τέσσερα, μιλήσατε για το καλαμπόκι. Είμαι ενταγμένος σε περιοχή ρύπανσης υδάτων, με ρύπανση, αυξημένη ρύπανση υδάτων και είδαμε ότι το καλαμπόκι λείπει από τη συνδεμένη λόγω της απονητροποίησης. Γνωρίζετε ότι στον Εύρο και στη Θεσσαλία
έχουν πάρει παράταση λόγω των καιρικών φαινομένων στο πρόγραμμα της απονητροποίησης. Στην ουσία, με αυτό το πρόγραμμα εντάσσονται ξανά σε μια επιδότηση το καλαμπόκι. Έπαιρνε 60 ευρώ, ενώ η συνδεμένη του, αν δεν κάνω λάθος, είναι στα 28. Μιλήσατε για τις εισαγωγές. Έρχεται κάθε μέρα τώρα εισαγωγές από την Αίγυπτο, γιατί αναφέρθηκε και ο κύριος Κουκουλόπουλος στην πατάτα. Κάθε μέρα ένα τάνκερ, ένα καράβι με κοντέινερ και ελέγχεται μέσα σε μία μέρα. Δεν ξέρω κατά το πόσο είναι αυτό δυνατόν να ελεγχθεί, αλλά η περιοχή μας έχει φτάσει κοντά στα 10.000 στρέμματα πατάτες με 200 ευρώ αναστρέμα εργατικά. Αν κάνετε την αντιστοιχία, αντιστοιχεί κοντά σε 170 θέσεις μόνιμης εργασίας. Εδώ ζητάμε να δεσμευτείτε μέχρι την ολοκλήρωση του χωροταξικού να παγώσουν όλα τα ΑΠΕ. Είπατε θα είναι κοντά στον Ιούνιο. Δεσμευτείτε, θα τελειώσουν όλα τα ΑΠΕ. Τώρα θέλω να αναφερθώ στον κύριο Κασαπίδη, γιατί είχαμε μια προσωπική διαφωνία. Ο νόμος του 2013 όριζε 0,5 επί των καλλιεργούμενων εκτάσεων ότι επιτρέπεται να είναι τα φωτοβολταϊκά, ο νόμος του 2013. Ο νόμος του 2019 υπό της δικής του θητείας... Αυτή την αίθουσα ή όποιοι μας βλέπουν live μπορούν να αντιλευτούν πολύ εύκολα όσοι βρίσκονται σε αυτές τις θέσεις, ανεξάρτητα από την παραγωγική αντιπολίτευση που πραγματικά είναι ωφέλιμη, λένε πολύ εύκολα λόγια. Όσοι έρχονται σε αυτές τις θέσεις έχουν ευθύνη. Και πολύ μεγάλη ευθύνη έναντι των πολιτών που εμείς όλους αυτούς τους τοποθετήσαμε εδώ. Αυτή είναι η μία αλήθεια. Ερχόμαστε όμως και επαναλαμβανόμαστε και λέμε συνεχώς τα ίδια πράγματα. Και αν αναφέρω ορισμένα ονόματα, δεν τα κάνω επί προσωπικού, αλλά επιτρέψτε μου κύριε Κιωσέ, θα αρχίσω από εσάς, να σας αναφέρω και να πω το εξής. Θεσμικός ήσασταν και το 2021 όταν κάναμε διαδηλώσεις στο Αμίντεο και λέγαμε για το προανθικό και για τα ελλείμματα του ΕΛΓΑ και όλα αυτά που σήμερα ακόμα τα συζητάμε, 3 χρόνια μετά. Θυμάστε τι σας είχα πει? Ότι όταν γίνει ένα τροχαίο και έχουμε υλικές ζημιές, κανένας οδηγός δεν πάει στο Υπουργείο να διεκδικήσει την ασφάλειά του. Κανένας αγρότης δεν παίρνει χρήματα του κράτους. Οι ασφαλιστικές εισφορές του ΕΛΓΑ είναι δικά μας χρήματα. Εμείς τα πληρώνουμε. Και είναι κάτι ανάλογο. Δικά μας χρήματα είναι, δεν μας τα χαρίζουνε. Και όταν ερχόμαστε σήμερα και λέμε το κράτος πρέπει να βάλει χρήματα από τον κρατικό προϋπολογισμό στον ΕΛΓΑ, βεβαίως και πρέπει να βάλει. Έχουμε ζητήσει από τον Περιφερειάρχη να μας καλέσει το Μελισσοκομικό Σύλλογο και το Προεδρείο της Ομοσπονδίας στο γραφείο του για να μιλήσουμε περαιτέρω τα περιφερειακά ζητήματα που είναι στον κλάδο και θεωρώντας ότι τα κεντρικά ζητήματα είναι σε πρωταρχικό για εμάς στόχο. Πριν 2 χρόνια ήμασταν και πάλι εδώ, με περιφερειάρχη τον κύριο Κασαπίδη, καταθέτοντας και πάλι τις προτάσεις μας. Βγήκε τότε ένα πόρισμα 20 θέσεων από την περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας. Κοιτώντας το σήμερα, στην πλειοψηφία τους δεν έχει γίνει τίποτα. Και τότε ήταν όλοι οι άνθρωποι στο δρόμο, περιμένοντας την κίνηση της περιφέρειας προς τα αιτήματα των ανθρώπων της παραγωγής. Εμείς δεν μείναμε όμως στα ευκολόγια της περιφέρειας και πέρσι ήμασταν στους δρόμους με τα φορτηγά μας, με τα μελισσοκομικά μας φορτηγά, να διεκδικούμε πέρσι τη μειωμένη παραγωγή μας, που φέτος, το 2023, που βλέπουμε όλους τους αγρότες στους δρόμους μαζί μας, να τους λέμε ότι φέτος, που πέρασε η χρονιά του 2023, ο μελισσοκόμος δεν έβαλε στην τσέπη του ούτε 1 ευρώ. Ήταν μια καταστροφική χρονιά για τον Έλληνα μελισσοκόμο και γι' αυτό πραγματικά θέλουμε και εμείς να είμαστε σαν όλους τους άλλους αγρότες, γιατί για εμάς η Ευρώπη μας έχει βάλει σε μια κατηγορία ενεργού αγρότη, ενώ δεν είμαστε κάτι διαφορετικό από τον γεωργό, τον κτηνοτρόφο, είμαστε και εμείς άνθρωποι του πρωτογενή τομέα. Και αυτό είναι το βασικό μας αίτημα. Να εξισωθεί πλήρως ο Έλληνας μελισσοκόμος με την ΚΑΠ και μέσω των επιδοτήσεων του πρασινίσματος ή των οικολογικών συστημάτων, όπως θέλετε πείτε το.